Ευλογητός σου Θεός ημών πάντα και νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δόξα σου Χριστέ επίσημον Κύριε δόξαση, βασιλεύ ουράνιε παράκτητο πνεύμα της αληθείας σου, πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον ημίν και καθάρισον ημάς από πάση κυλίδους και σώσον αγαθέ τας ψυχάς ημών. Καλησπέρα μας. Συνεχίζουμε αυτή τη σειρά των θεμάτων που έχουμε ξεκινήσει εδώ και λίγο καιρό για την αγωγή της εφηβείας και τα περσινά θέματα που ήταν η αγωγή στην παιδική ηλικία, στη βρεφική ηλικία ουσιαστικά. Είμαστε σε ένα κομμάτι, το έχουμε αρχίσει 2-3 συναντήσεις τώρα και θα συνεχίσουμε εκεί, το οποίο είναι αρκετά δύσκολο, όλα είναι δύσκολα, γιατί ερχόμαστε να αλλάξουμε τη θεωρία μας. Αυτό είναι πολύ βασικό. Δεν ερχόμαστε να δώσουμε λύσεις σε συγκεκριμένα ζητήματα. Θα μπορούσαμε να συζητήσουμε και συγκεκριμένα θέματα, όπως το κάνουμε βέβαια πολλές φορές, αλλά υπάρχει ανάγκη να αλλάξουμε εντελώς την θεωρία μας. Γιατί είναι ο αγώνας της ζωής που έχουμε να κάνουμε συνέχεια. Η ζωή μας παρασύρει, μας τραβάει κάπου αλλού, πολύ μακριά από εκεί που πρέπει. Λέγαμε λοιπόν την προηγούμενη φορά ότι ένα πολύ σημαντικό θέμα και για μας και για τα παιδιά μας, για όλους, είναι το θέμα των προτύπων. Αλλά τα πρότυπα, πριν αρχίσουμε να τα διαλέγουμε, αν θέλω αυτόν, εκείνον ή τον άλλον, υπάρχει και μια άλλη επιλογή. Ως προς το αντικείμενο, ως προς το χώρο, από πού θα διαλέξω πρότυπο. Αυτό λοιπόν μας έλεγε ο Μέγας Βασίλειος. Λέει, ο τοξότης σκοπεύει στο στόχο του. Ο χαλκιάς και ο κτίστης εργάζονται σύμφωνα με τον προσανατολισμό και σχεδιασμό της εργασίας τους. Εμείς είμαστε τάχα κατώτεροι από αυτούς τους επαγγελματίες, τουλάχιστον να ξεχωρίσουμε το συμφέρον μας. Πριν αρχίσω να διαλέξω το ποιον άνθρωπο θα μιμηθώ, ποιο θα είναι το πρότυπό μου, θα πρέπει να επιλέξω το από ποιον χώρο θα είναι. Αυτό που έλεγε ότι αυτός που θέλει να γίνει μουσικός θα συχνάζει στα οδεία. Αυτός που θέλει να γίνει παλαιστής θα συχνάζει στα γυμναστήρια. Δεν έχει νόημα εγώ, επειδή έχω στη γειτονιά μου ή επειδή έχω στην πόλη μου καλό οδείο, να πηγαίνω εκεί χωρίς να με ενδιαφέρει η μουσική, επειδή έχω καλό γήπεδο να πηγαίνω εκεί χωρίς να με ενδιαφέρει ο αθλητισμός. Δυστυχώς αυτό το θέμα λίγο το παραμελούμε, δηλαδή πού θέλω να κινηθώ, τι είναι αυτό που θέλω να φτάσω. Και μετά επαναλαμβάνω, θα διαλέξουμε τα πρότυπα που θέλουμε, αλλά από τον κατάλληλο χώρο. Προσπαθούμε λοιπόν εδώ να αλλάξουμε τον προσανατολισμό μας και να μην αφήνουμε κάποιους άλλους να αποφασίζουν για μας. Προχθές κάποιος ανέβασε αυτό το τραγούδι, τους στίχους από το τραγούδι, κάποτε θα έρθουν να σου πούν και τα λοιπά. Πολύ ωραίο τραγούδι, βλέπετε ότι και σήμερα υπάρχουν τραγούδια τα οποία έχουν περιεχόμενο και νόημα. Περιγράφει μια πολύ σκληρή πραγματικότητα. Τώρα έτσι όπως τα έλεγα, θυμήθηκα τα λόγια ενός άλλου τραγουδιού που έλεγε «Φοβάμαι όλα αυτά που θα γίνουν για μένα χωρίς εμένα». Αυτό λοιπόν, αυτός ο φόβος λίγο μας έχει φύγει και έχουμε θεωρήσει ότι από κάποιους χώρους αυτό το οποίο παίρνουμε είναι και σωστό, είναι και ταιριαστό. Ακόμα και αν αυτός ο χώρος είναι ο χώρος της Εκκλησίας. Η Εκκλησία έχει να μας δώσει πρότυπα, αλλά οι άνθρωποι της Εκκλησίας δεν είναι όλοι πρότυπα. Όπως επίσης και οι γονείς, οι δάσκαλοι. Μπορεί να υπάρχουν καλές προθέσεις, αλλά δεν αρκούν οι καλές προθέσεις.
Εδώ λοιπόν αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να βάλουμε αυτό τον προβληματισμό και όχι το να δώσουμε λύσεις στα προβλήματά μας. Γι' αυτό να το προσέξουμε λίγο. Ακόμα και όταν κάποιες φορές αναφέρουμε κάποια παραδείγματα και λέμε σε αυτή την περίπτωση αυτό σακίνει το ένα το άλλο, δεν σημαίνει ότι αυτό πρέπει να ακολουθήσουμε, αυτό είναι η μόνη λύση. Δεν είναι δηλαδή το ζήτημα να βγάλω το ένα αφεντικό από το κεφάλι μου, που μπορεί να λέγεται κοινωνία, μπορεί να λέγεται όπως λέγεται, και να βάλω κάποιο άλλο αφεντικό γιατί αυτός είναι καλύτερος. Όχι. Αφεντικό στη ζωή μου είμαι εγώ. Βοηθούς, συνομιλητές, καθοδηγητές θα έχω, αλλά εγώ είμαι κυρίαρχος στη ζωή μου, εγώ θα πρέπει να αναλάβω τις ευθύνες μου, άρα το πώς θα υλοποιηθούν και το πώς θα εφαρμοστούν αυτά που λέμε, αυτά που θα θελήσω να ακολουθήσω από αυτά που ακούω, είναι δικό μου θέμα. Ο σκοπός λοιπόν είναι το να αποκτήσουμε οριμότητα και κρίση, που με αυτά βέβαια, σε συνδυασμό με την ελευθερία μου, θα αναλάβω πλήρως τη ζωή στα χέρια μου. Ο Μέγας Βασίλειος σε αυτό το θέμα των προτύπων δίνει πάρα πολύ μεγάλη σημασία. Στις προηγούμενες παραγράφους που διαβάσαμε, ήρθε και μας είπε αυτό το γενικό. Μας λέει, κοιτάξτε λίγο, αποφασίστε εσείς πού θέλετε να πάει η ζωή σας. Σε αυτό το χώρο, σε εκείνο το χώρο, στον άλλο χώρο. Και τώρα μας λέει, από αυτό τον χώρο που θα μπεις, εκεί διάλεξε τον καλύτερο. Και έρχεται λοιπόν και λέει κάποια παραδείγματα, τα οποία για μας βέβαια αναφέρει και κάποια ονόματα, θα τα δούμε τώρα. Μπορεί να είναι ξένα, αλλά για την εποχή εκείνη ήταν πολύ γνωστά, ήταν ας πούμε οι διασημότητες της εποχής. Παράδειγμα λέει, ο χειροδύναμος αθλητής Πολυδάμας, που πριν κατέβει στους Ολυμπιακούς Αγώνας, αναχέτιζε κατά μεσής του δρόμου τα άρματα που έτρεχαν και με αυτόν τον τρόπο δυνάμωνε τους μυς του. Επίσης ο Μήλων, ο Κρατονιάτης, δεν μετατοπιζόταν έξω από το αλυμένο σκουτάρι και αντιστεκόταν στο σπρώξιμο όπως τα κολλημένα με το μολύβι αγάλματα. Με ένα λόγο γυμνάζονταν για να είναι έτοιμοι στα αγωνίσματά τους. Ας υποθέσουμε όμως ότι τους έτρωγε η περιέργεια και άφηναν το κουρνιακτό των γυμναστηρίων για τις μελωδίες του Μαρσία, του αυλητή από τη Φρυγία και του μαθητή του Όλυμπου. Τι θα συνέβαινε τότε? Θα κέρδιζαν το κότινο, το στεφάνι της ελιάς, θα δοξάζονταν, θα προκαλούσαν τον θαυμασμό με τη σωματική τους αλκή. Αλλά ούτε και ο Τιμόθεος, ο περίφημος αυλητής από τη Θήβα, παράτησε τη μουσική για να χάνει τον καιρό του στις παλέστρες. Διότι αν έκανε κάτι τέτοιο, δεν θα μπορούσε να τους ξεπεράσει όλους στην τέχνη των ήχων και να έχει τέτοια ικανότητα σε αυτή, ώστε ανάλογα με το κέφι του, άλλοτε ιστριλατούσε την ψυχή με τη σοβαρή και αυστηρή αρμονία και άλλοτε, γλυκαίνοντας τους τόνους, τη χαλάρωνε και την επράινε. Χάρη στην τέχνη του, καθώς λένε, ακόμα και τον Μέγα Αλέξανδρο, παίζοντας ένα φρυγικό μέλος, τον έκανε να πεταχτεί από το τραπέζι σε πολεμικό συναγερμό και ύστερα τον ξανάφερε ανάμεσα στους συνδετημόνες του, απαλαίνοντας το μουσικό του παίξιμο. Τόση είναι η δύναμη και στη μουσική και στον αθλητισμό που δίνει η προσαρμοσμένη στο σκοπό της άσκηση. Και μία που ο λόγος για στεφάνια και αθλητές, τι τραβούν αυτοί οι άνθρωποι? Αυξαίνουν τη δύναμή τους με πολύ υδρότα και κόπους στα γυμναστήρια. Ο προπονητής τους ακόμα και ξύλο τους δίνει. Η δίαιτά τους δεν είναι καθόλου ζηλευτή. Είναι η γνωστή των γυμναστών. Και από κάθε άλλη άποψη, για να μην μακρηγορήσουμε, περνούν ζωή δύσκολη, που είναι προετοιμασία για τον αγώνα. Και αφού έτσι ετοιμαστούν, τότε μπαίνουν γυμνοί στα στάδια και περνούν όλους τους κόπους και τις λαχτάρες για να κερδίσουν ένα στεφάνι από ταπεινό χορτάρι και να αναγορευτούν νικητές.
Και εμείς τώρα που περιμένουμε τόσο θαυμαστά στον αριθμό και στην αξία στεφάνια, απερίγραπτα με λέξεις, πώς είναι δυνατόν να πετύχουμε με ημίμετρα, με μαλθακή ζωή, με έλλειψη περιορισμών? Αν ήταν έτσι, η αμεριμνησία θα ήταν πολύτιμο πράγμα στη ζωή μας. Αυτά όλα λοιπόν δεν είναι απλές φιλοσοφίες οι οποίες ενδιαφέρουν κάποιους ανθρώπους οι οποίοι κάθονται εκεί και στοχάζονται και θέλουν να λύσουν σε θεωρητικό επίπεδο τα προβλήματα, να ανακαλύψουν, να κάνουν. Όχι. Είναι η πράξη. Αν δεν ξέρω που θέλω να πάω, δεν πρόκειται να πάω ποτέ πουθενά. Και ξέρετε, το χειρότερο, ξέρετε ποιο είναι ένα πολύ καλό κριτήριο του αν μία απόφαση που πήρα είναι σωστή ή λάθος? Ένα πολύ καλό και αδιάσυστο κριτήριο είναι του κατά πόσο η απόφαση αυτή είναι δική μου. Όσο πιο δική μου είναι η απόφαση, τόσο πιο σωστή είναι. Όσο λιγότερο δική μου είναι, τόσο καλύτερη, τόσο χειρότερη είναι. Ανεξάρτητα από το περιεχόμενό της. Μία απόφαση λανθασμένη, αλλά δική μου συνειδητή, σιγά σιγά θα μου φέρει ωριμότητα, θα με ετοιμάσει, θα τη διορθώσω, θα βρω το δρόμο μου. Η καλύτερη απόφαση, η καλύτερη επιλογή στη ζωή μου, αλλά ξένη, όχι δική μου, δεν θα με ωφελήσει, ζημιά θα μου κάνει. Είναι λοιπόν πάρα πολύ σημαντικό να ξέρουμε το πού θέλουμε να πάμε. Έρχομαι λοιπόν και βάζω από τώρα, και αυτό μπορώ να το λέω και στα παιδιά μου, τον εαυτό μου στην ηλικία των 70 χρόνων, των 80 χρόνων. Τότε λοιπόν, όταν θα έχω φτάσει, θα έχω δημιουργήσει, θα έχει μεστώσει η ζωή μου, θα έχει καρποφορήσει. Γυρνώντας πίσω, τι θέλω να βλέπω? Αυτό που θέλω να βλέπω τότε είναι αυτό το οποίο θα βάλω τώρα σαν στόχο. Και είναι αυτό το οποίο τώρα θα παλέψω. Είναι πολύ σημαντικό. Αυτό βέβαια είναι το πρώτο μισό. Μπαίνοντας εκεί στην ηλικία των 70 χρόνων ας πούμε, θα κοιτάξω πίσω και μετά θα κοιτάξω μπροστά. Μετά τα 70 χρόνια και άρα και μετά τον τάφο. Τι θέλω να βλέπω? Και αυτό που θέλω να βλέπω τότε θα το καθορίσω τώρα. Είναι αυτό που θα επιδιώξω, είναι αυτό που θα βάλω σαν στόχο. Δεν ξέρω αν είτε εγώ που είμαι σε αυτή την ηλικία και είμαι γονιός, είτε τα παιδιά μου πολύ περισσότερο, που είναι στην εφηβεία, έχουν την ωριμότητα, έχουν τα κριτήρια, έχουν την εμπειρία, έχουν να αποφασίσουν. Αυτό, ευτυχώς ή δυστυχώς, η ζωή δεν μας δίνει δικαίωμα να το επιλέξουμε. Θα πρέπει από την στιγμή που ξεφεύγω από τα 7-8 χρόνια μου και αρχίζω να αποκτώ συνείδηση, να κάνω τις επιλογές μου για το πού θέλω να κατευθύνω τη ζωή μου. Αυτό έτσι έρχεται. Βλέπετε, ας πούμε, ο καιρός του να μάθω μια τέχνη, ο καιρός του να μάθω γράμματα, ο καιρός του να παντρευτώ ή του να ζήσω μόνος μου ή το να μονάσω ή αυτό. Αυτές οι αποφάσεις, άσχετα με το πότε θα υλοποιηθούν, πρέπει να πάρθουν σε αυτές τις ηλικίες. Ή μικρός παντρέψου ή μικρός καλογερέψου. Αν δεν έχω αυτή την αποφασιστικότητα και δεν πάρω αυτό το δρόμο, τότε δυστυχώς περνάει η ζωή μου και είμαι, όπως έλεγε κάποιος, ο φάρος για τους ναυτικούς, ειδικά τα παλιά χρόνια που δεν υπήρχαν τα μέσα πλοήγης που έχουμε σήμερα, ήταν ένα σημείο αναφοράς. Έβλεπα τον φάρο που είναι σταθερός πάνω στον βράχο και ήξερα ότι εκεί είναι η γη, ήξερα πού είναι το λιμάνι, ήξερα πού είναι η απότομη ακρογιαλιά, καταλάβαινα τα πάντα.
Αυτός ο άνθρωπος που δεν αποφασίζει είναι σαν μπροστά στο καράβι του στην πλώρη να βάζει ένα φανάρι και να λέει αυτός είναι ο φάρος μου. Αυτό το φάρο, όπου και να στραφεί το καράβι, πάντα θα τον βλέπει μπροστά του. Άρα θα λέει καλά πάω, αλλά πάει καλά. Φάρος λοιπόν είναι μια σταθερή απόφαση πρώτα απ' όλα σε αυτό το πλαίσιο. Το πού θέλω να πάω στη ζωή μου. Τώρα λίγο περνώντας τα χρόνια και μπαίνοντας μέσα στη ζωή, καταλαβαίνουμε ότι ανεξάρτητα από το ποιες είναι οι επιμέρους επιλογές μας, επαγγελματικές, κοινωνικές και τα λοιπά, και τι διαλέξαμε και το πώς ήρθαμε τα πράγματα, καταλαβαίνουμε ότι πολύ μεγάλη αξία στη ζωή του ανθρώπου έχει λόγου χάρη οι σχέσεις που έχουμε μεταξύ μας. Έχει ας πούμε η συζυγία, η μητρότητα, η πατρότητα, ο Θεός. Αυτό όλοι το καταλαβαίνουμε σιγά σιγά. Βέβαια μπορεί κάποιοι να μην το παραδεχόμαστε, αλλά αυτή η ωριμότητα, αυτή η φώτιση έρχεται από όλους στον Θεό. Αυτά λοιπόν θα πρέπει να τα κάνουμε προτεραιότητες στη ζωή μας και βλέπετε αυτά τα κριτήρια είναι κριτήρια ποιοτικά. Δεν μου λένε ότι για να έχω τον Θεό μπροστά μου πρέπει να γίνω καλόγερος, πρέπει να γίνω καλογριά, πρέπει να γίνω παπάς, πρέπει. Όχι. Για να έχω τον Θεό στη ζωή μου πρέπει ό,τι κάνω, όπως ζω, όποια δουλειά και να κάνω, όπου και να είναι οι συνθήκες της ζωής μου, ό,τι και να το κάνω με καλό τρόπο, να το κάνω με οδηγό μου, τη συνείδησή μου, το Λόγο του Θεού. Είναι θέμα ποιότητας. Για να μην φτάνω να έρχομαι μετά, να έχω έτσι κάποια προβλήματα τα οποία έχουν να κάνουν με τέτοιες αστοχίες. Μου έλεγε μια μαμά που έχει 2 κόρες και έτσι είναι τώρα κοντά στα 30 τους χρόνια, έχουν πάρει τη ζωή τους, έχουν. Και μια φορά έλεγε, τι καλά που ήμασταν, μέχρι την 3η δημοτικού τα παιδιά πηγαίναμε στην εκκλησία, πήγαιναν κατηχητικό, εξομολογώντουσαν κιόλας εκεί, είχαν μια σειρά. Μετά τα κόψαμε γιατί έπρεπε να πάνε στο στίβο. Και κατά ένα παράξενο τρόπο όλοι οι αγώνες ήταν η Κυριακή πρωί. Και βλέπετε τώρα που είναι Σαρακοστή, όλες οι εκδρομές των σχολείων μας είναι μέσα στις νηστείες, ή στη Σαρακοστή του Πάσχα ή στη Σαρακοστή των Χριστουγέννων, κυρίως του Πάσχα. Τέλος πάντων, και από εκεί λέει, ξέφυγαν από την εκκλησία, σταμάτησαν και την εξομολόγηση και μετά έλεγε πόσο πιο καλά θα ήταν στη ζωή τους τώρα αν είχαν πνευματικό, αν δεν είχαν σταματήσει την εξομολόγηση. Αυτά λοιπόν τα οποία έρχονται και τα συνειδητοποιούμε εμείς έστω και τώρα, θα πρέπει πρώτα απ' όλα να τα κάνουμε εμείς βιωμά μας, αλλά να τα κάνουμε και παραδείγματα στα παιδιά μας. Στην Παλαιά Διαθήκη υπάρχει ένα βιβλίο, 1/49, που έχει το όνομα μιας γυναίκας, λέγεται Ρούθ. Είναι πολύ μικρό βιβλίο, έχει μόλις 4 κεφάλαια. Τι ιστορία είναι αυτή? Λέει εκεί, στο Ισραήλ, σε κάποια στιγμή, την εποχή των Κριτών, έπεσε πείνα. Και μία γυναίκα, η Νοεμίν, μαζί με τον άντρα της και τους 2 γιους της, φύγανε από την Ιουδαία που ζούσαν, από την περιοχή της Βιθλεέμ, και πήγανε πιο δίπλα σε χώρα ειδωλολατρών, Μωαβίτες, γειτονική λαοί ήταν, γιατί είχε πείνα. Κάτι βέβαια που το κάνανε πολύ. Είχε ξηρασία στην περιοχή. Εκεί λοιπόν οι γη της παντρεύτηκαν με 2 ντόπιες κοπέλες, πολύ καλές. Η μία ήταν η Ρούθ και μετά από λίγο πέθανε ο άντρας της Νοεμίν και πέθανε και οι 2 γη της. Τώρα πώς, τι και τα λοιπά δεν έμεινε. Οπότε έμεινε η πεθερά με τις 2 νύφες. Και λέει η πεθερά στις νύφες, κόρες μου,
σύμφωνα με την παράδοση που είχαν όχι μόνο οι Εβραίοι και σε όλους αυτούς τους λαούς της Ανατολής υπήρχε, εσείς τώρα, επειδή είστε κενές, θα έπρεπε να παντρευτείτε κάποιο στενό συγγενή. Αν είχα άλλους γιους, θα έπρεπε να σας πάρουν αυτοί οι άλλοι γη μας για να συνεχίσετε τη ζωή σας και να κάνετε παιδιά, αλλά να ζήσετε κι εσείς. Εγώ παιδιά δεν έχω, άντρα δεν έχω, δεν μπορώ να κάνω, δεν έχω συγγενείς, πολύ στενούς αυτούς, άρα τους λέει, φύγετε, στον τόπο σας είστε. Γυρίστε στα πατρικά σας σπίτια, παντρευτείτε, κάντε τη ζωή σας, μην το έχω κι αυτό βάρος ότι. Τις πίεσε πάρα πολύ, δύο οι νύφες δεν ήθελαν να αφήσουν μόνη την πεθερά. Τελικά η μία έφυγε. Η Ρούθ όμως έμεινε και της λέει δεν θα σε αφήσω. Και αυτό το δεν θα σε αφήσω τι σήμαινε? Σήμαινε ότι θα ξενιτευότανε κιόλας. Γιατί η Νοέμη, αφού ήρθε, έφτιαξαν οι καιροί και στην Ιουδαία, άρχισε πάλι η βροχή, η καρποφορία, θα γυρνούσε στον τόπο της. Θα έπρεπε λοιπόν να φύγει αυτή σε ξένο τόπο. Αλλά της λέει δεν θα σε αφήσω μόνη. Είσαι μεγάλη γυναίκα, δεν έχεις κανένα, θα έρθω. Και πάει λοιπόν εκεί, πάνε στη Βιθλεέμ μαζί. Ήταν ο καιρός του θερισμού, λέει, Μάιος-Ιούνιος. Βέβαια να φάνε δεν είχανε. Και της λέει, πεθερά, να πάω εκεί που αλωνίζουνε τα στάχια, τα σιτάρια, τα κρυθάρια, ό,τι μένει από πίσω να το μαζεύω για να έχουμε κάτι να φας. Να φάμε. Πάνε, της λέει. Και πώς ευλογεί ο Θεός και πάει στο χωράφι ενός συγγενή του πεθερού της, του Μακαρίτη, του Βοός, που δεν το ήξερε βέβαια αυτή. Μάζευε εκεί αυτά που μέναν από τους εργάτες, οι εργάτες τις φέρθηκαν καλά. Όταν ήρθε και ο Βοός του λένε ποια είναι αυτή, δεν ξέρουμε, λέει είναι μία Μωαβίτισσα, ήρθε εδώ, ήξερε την ιστορία της γιατί είχε ακουστεί ότι ήρθε η Νοεμίν, έγινε αυτό και ήρθε μαζί της και η νύφη για να την προσέχει. Και της λέει θα είσαι εδώ όσο θέλεις, λέει στους εργάτες, όχι μόνο δεν θα τη διώξετε, αλλά θα αφήνετε και καναστάκι να σας πέφτει από την αγκαλιά για να έχει να μαζεύει. Και τέλος πάντων, για να μην τα πολυλογούμε, μετά της λέει η πεθερά της ότι ξέρεις αυτός είναι ο πιο στενός μας συγγενής που έχει μείνει και άρα αυτόν πρέπει να παντρευτείς. Τελικά δεν ήταν ο Βοός, ήταν κάποιος άλλος, του έδωσε τα πρωτεία ο Βοός, δηλαδή βλέπουμε το πώς υπάκουαν στο Μωσαϊκό νόμο, ο άλλος δεν θέλησε να την παντρευτεί, την παντρεύτηκε ο Βοός και επειδή ήταν από την γενιά του Δαβίδ, έγινε προπάτορας του Χριστού. Και μέσα στο γενεαλογικό δέντρο που αναφέρουν και ο Ευαγγελιστής Ματθαίος και ο Ευαγγελιστής Λουκάς, λένε ότι εγέννησε ο Βοός, εγέννησε τον τάδε εκ της Ρούθ. Πώς αυτή η αγάπη προς την πεθερά της, η θυσία της, σε τα νιάτα της, έφυγε από τον τόπο της αυτό, πώς ήρθανε και όλα αυτά ξεπληρώθηκαν, αν θέλετε, ήρθε με αυτή την ευλογία από τον Θεό και πόσο ψηλά την ανέβασε. Να λοιπόν, ιστορίες, παραδείγματα, αυτό που είπαμε είναι από την Παλαιά Διαθήκη, τα οποία έρχονται και δείχνουν μία άλλη κατάσταση, μία άλλη νοοτροπία, όπου σου δείχνει ότι ο άνθρωπος απέναντί σου, όποιος και να είναι, δεν είναι ο εχθρός σου, δεν είναι ο αντίπαλός σου, είναι άνθρωπος κι αυτός. Να του δείξεις λίγη αγάπη, θα σου δείξει κι αυτός αγάπη, θα πάρεις αγάπη. Δεν είναι όμως αυτή η αντιπαλότητα. Και συνεχίζει ο Μέγας Βασίλειος αναφέροντας κάποια αρνητικά παραδείγματα, θα το πούμε και αυτό για να ολοκληρώσουμε έτσι αυτό το κομμάτι των προτύπων. Ο Σαρδανάπαλος ο Ασσύριος, εκείνος βασιλιάς, που ήταν ονομαστός για την τριφυλή ζωή του, θα έπρεπε να ήταν ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος. Επίσης, ο Μαργίτης, που καθώς αναφέρει ένα πείδημα αποδιδόμενο στον Όμηρο, δεν ήταν ικανός ούτε να οργώνει, ούτε να σκάβει, ούτε τίποτα άλλο παρόμοιο να κάνει. Αλλά ας κοιτάξουμε
Μήπως είναι μεγάλη αλήθεια αυτό που είπε σε ένας από τους 7 σοφούς, ο Πιτακός, ότι το να γίνει καλός άνθρωπος είναι δύσκολο πράγμα. Πράγματι, θα αποκτήσουμε με πολλούς κόπους τα αγαθά, που καθώς προείπαμε, τίποτα το ανθρώπινο δεν τους μοιάζει. Δεν πρέπει λοιπόν να είμαστε αμελείς και με λιγόχρονη ακηδία να χάσουμε τις ελπίδες των ακριβών πραγμάτων. Έτσι θα ήταν σαν να θέλουμε να τιμωρηθούμε και σε αυτόν εδώ τον κόσμο, πράγμα πολύ βαρύ για κάθε συνετό άνθρωπο, αλλά και στα κριτήρια που υπάρχουν είτε κάτω από τη γη είτε οπουδήποτε αλλού του σύμπαντος. Διότι όποιος χωρίς να θέλει δεν εξεπλήρωσε το καθήκον του, ίσως συγχωρεθεί κάπως από τον Θεό. Αλλά όποιος διάλεξε συνειδητά το κακό, είναι εντελώς αδικαιολόγητος και θα τιμωρηθεί απανωτά. Ίσως τον έχετε ακούσει το Σαρδανάπαλο, το χρησιμοποιούμε και εμείς αυτό το όνομα πολλές φορές όταν θέλουμε ακριβώς έτσι να περιγράψουμε έναν άνθρωπο αχρίο, έναν άνθρωπο αδιάντροπο, έναν άνθρωπο που έχει μια πολύ άσχημη ζωή, παραδομένη κυριολεκτικά έτσι στις ειδονές, στην ακολοσία και σε μια άσχημη συμπεριφορά. Τώρα λέει ο Μέγας Βασίλειος, και αυτό υπήρχε σαν υπάρχει δηλαδή γενικά, ότι ήταν ο τελευταίος βασιλιάς των Ασσυρίων. Οι Ασσύριοι είναι μια φυλή η οποία εξαφανίστηκε, δεν υπάρχουν σήμερα. Και λέγεται ότι ήταν ο τελευταίος τους ο βασιλιάς. Βέβαια άλλοι λένε ότι δεν ήτανε. Τον αναφέρει ο Διόδωρος, ένας αρχαίος Έλληνας συγγραφέας, που δεν σώθηκαν τα έργα του, αλλά όμως υπήρχαν αναφορά σε άλλους για αυτόν και από εκεί ξέρουμε και το Σαρδανάπαλο. Ήταν λοιπόν, λέει, ένας άνθρωπος όντως που πέρασε μια μαλθακότατη και τριφυλή ζωή, ντυνόταν, λέει, με γυναικεία ρούχα και φορούσε μακιγιάζ, ήταν και ομοφυλόφιλος, δηλαδή ήτανε βέβαια πολεμιστής και νέος, είχε όμως πάρα πολλές παλακίδες, γυναίκες και άντρες. Και όταν, λέει, ξεκίνησε μια εσωτερική επανάσταση τους Ασσυρίους, γιατί δεν υπέφερε και ο λαός αυτό τον βασιλιά, δεν ήταν ότι κλεινόταν στο παλάτι του και έκανε ό,τι έκανε μόνος του, το είχε και συνέπειες. Τότε συμμάχησαν και με τους λαούς γύρω και τελικά ο ίδιος όταν είδε ότι έχανε το βασίλειό του, κλείστηκε εκεί στην Νινεβή στο παλάτι του που ήτανε, μαζί με όλους τους δούλους του και τα λοιπά, και αυτού πυρπολήθηκαν. Και κάηκαν όλοι ζωντανοί για να μην πέσουν στα χέρια των εχθρών. Βέβαια επαναλαμβάνω ότι δεν είναι διαπιστωμένο τώρα κατά πόσο ήτανε υπαρκτό πρόσωπο ή κάποιο πρόσωπο στη φαντασία ενός συγγραφέα. Πάντως σίγουρα με τον τελευταίο βασιλιά των Ασσυρίων δεν ταιριάζει αυτή η ζωή και αυτή η περιγραφή. Αλλά τα βλέπετε αυτά και πρέπει όντως αυτό που είπαμε, να σταθούμε στα 80 μας χρόνια, να δούμε τι θέλω να βλέπω στη ζωή μου και τι θέλω να δω και από εκεί μπροστά. Είναι πολύ βασικό. Πόσοι μεγάλοι και τρανοί σε όλες τις εποχές δεν είχαν τελικά άσχημο τέλος. Πόσοι μεγάλοι και τρανοί βέβαια δεν είχαν και καλό τέλος. Πόσοι άσημοι δεν είχαν κακό τέλος, πόσοι άσημοι και περιφρονημένοι δεν είχαν καλό τέλος. Είναι λοιπόν η ποιότητα, οι αρχές, η ηθική που αντιμετωπίζω τη ζωή μου. Το κατά πόσο βλέπω πρόσωπο Χριστού ή αφήνομαι στα πάθη μου. Στη Θεία Λειτουργία, εκεί στα πληρωτικά, αλλά και όπου λέμε στους εσπερινούς, βάζουμε αυτό το σημάδι, αυτό το σημείο αναφοράς και λέμε «Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών, ανώδυνα, ανεπέσχυντα, ειρηνικά». Το τέλος μας να είναι χριστιανικό, να είμαι μέσα στην Εκκλησία. Να μην έχω αρνηθεί αυτό το βάπτισμα, να μην έχω θέσει εγώ τον εαυτό μου εκτός Εκκλησίας. Να είναι ανώδυνα, χωρίς οδύνες, χωρίς ντροπές, ανεπέσχυντα, ειρηνικά. Αλλά, αυτό είναι η κατάληξη μέχρι εκεί, και καλή απολογία.
την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Να έχω και καλή απολογία, να έχω και καλή συνέχεια. Αυτό λοιπόν είναι κάτι το οποίο έρχεται και βάζει τη ζωή του ανθρώπου σε έναν άλλο ρυθμό, σε έναν άλλο στόχο, σε μια άλλη πορεία. Και επαναλαμβάνω, έχοντας αυτό το σημείο αναφορά στο τι θέλω να δω στη ζωή μου, αλλά και το τι θέλω να βλέπω μετά τη ζωή μου, έρχεται να καθορίσει το πώς θα χειριστώ αυτά που θα κάνω και όχι το τι θα κάνω. Βλέπετε, οι Άγιοι στην Εκκλησία μας δεν είναι από μία κοινωνική κατάσταση, από ένα επάγγελμα, από ένα τρόπο ζωής. Έχουμε Αγίους από όλο το φάσμα της κοινωνίας και όλων των εποχών. Άρα λοιπόν είναι το θέμα του στόχου. Να αναφέρουμε και έναν άλλον, όχι το Σαρδανάπαλο, ένα άλλο πρόσωπο το οποίο είναι σίγουρα ιστορικό, τον αναφέρει και η Παλαιά Διαθήκη, εκεί στο βιβλίο του Δανιήλ, είναι ο Βαλτάσαρ. Είναι ο τελευταίος βασιλιάς των Βαβυλωνίων. Η περίφημη Βαβυλώνα με τον Ναβουγοδονόσορα, με τους κρεμαστούς κήπους της εκεί, ένα από τα 7 θαύματα της αρχαιότητας που ξέρουμε ότι ήταν κάποιο θαυμαστό, αλλά ακριβώς τι ήταν δεν έχουμε πολλά ιστορικά στοιχεία. Ο Βαλτάσαρ λοιπόν ήταν εγγονός του και ζούσε σε αυτό το ένδοξο βασίλειο, ήταν υπερδύναμη της εποχής η Βαβυλώνα. Ανάμεσα στους άλλους λαούς που είχαν υποδουλώσει ήταν και οι Εβραίοι και μάλιστα είχαν λαιλατήσει τον ναό του Σολομώντος, τον είχαν καταστρέψει και είχαν πάρει όλα τα ιερά κοιμήλια και τα είχαν στο παλάτι τους. Αυτός λοιπόν ο Βαλτάσαρ ήταν πάλι ένας άνθρωπος έτσι σαν τον Σαρδανάπαλο και έκανε ένα μεγάλο γλέντι και είχε καλέσει όλους τους στρατηγούς του και είχε καλέσει όλους τους άρχοντες του τόπου του και ζούσε μέσα στην ασωτεία και έφτασε και στη βλασφημία. Εκεί σε εκείνο το γλέντι, θέλοντας ακριβώς να δείξει την περιφρόνησή του προς τον Θεό, ζήτησε και φέρανε όλα αυτά τα σκεύη που είχαν από τον ναό του Σολομώντος, που ήταν και ποτήρια χρυσά, ήταν και διάφορα δοχεία και αυτά, και τα χρησιμοποιούσαν στο φαγοπότι τους. Κοιτάξτε λίγο, μπορεί εγώ να ξέρω ότι ο αληθινός Θεός είναι ο Χριστός, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα περιφρονώ τους θεούς των άλλων ανθρώπων, όχι γιατί είναι υπαρκτή και πραγματική, αλλά γιατί σέβομαι τον άνθρωπο. Την πίστη σου, τα ιερά σου και αυτό που έχεις, εγώ θα το σεβαστώ. Γιατί σέβομαι εσένα. Έφτασε λοιπόν σε αυτή τη βλασφημία. Και εκεί λέει που ήτανε και τρώγανε και πίνανε, φάνηκε μία παλάμη από τον καρπό και μπροστά. Και του γράψε στον τοίχο 3 λέξεις. Του γράψε Μανί, Θεκέλ, Φάρες. Και δεν ξέραν τι σημαίνει. Ένας από τους εκμαλώτους ήταν και ο προφήτης Δανιήλ, ο οποίος ξέρανε ήδη από τον παππού του τον Ναβουγοδονόσορα ότι ήταν προφήτης. Και τον κάλεσε λοιπόν να του το εξηγήσει και του είπε ότι Μανί σημαίνει ότι ο Θεός σε μέτρησε και σένα και τη βασιλεία σου και τη συνεπλήρωσε και επλήρωσε αυτή. Θεκέλ σημαίνει ότι ζυγίστηκες και βρέθηκες να υστερείς, ελιποβαρείς. Και φάρες σημαίνει ότι διαιρείται η βασιλεία σου και δίδεται, το λέει ονομαστικά, στους Μήδους και στους Πέρσες. Και λέει το κείμενο εκεί του Δανιήλ ότι ο μεν Βαλτάσαρ χάρηκε που του το εξήγησε, δεν κατάλαβε τι του είπε και τίμησε τον Δανιήλ και τον έντυσε με χρυσά και τον έρισε ότι είναι τρίτος στην ιεραρχία του βασιλείου του, αλλά εκείνο το βράδυ είχαν ήδη φτάσει έξω από το παλάτι του όταν αυτά τα έλεγε ο Δανιήλ
και τους σκότωσαν όλους, σκότωσαν και τον Βαλτάσαρ και ο Δαρείος, μπαίνουμε σε ιστορικά πρόσωπα, έγινε ο επόμενος βασιλιάς. Και λέει μάλιστα χαρακτηριστικά, για να δείτε ότι υπάρχει και ιστορικό στοιχείο στην Αγία Γραφή και την Παλαιά και την Καινή Διαθήκη, όταν ο Δαρείος ο Μίδος παρέλαβε την βασιλεία, όν ετών 62, ήταν 62 χρονών ο Δαρείος, κάτι που πιστοποιείται και από την ιστορία. Εμετρήθης, εζυγίστης και ευρέθης ελλειπής, και γι' αυτό διαρριγνύεται η βασιλεία σου. Πόσοι λοιπόν ένδοξοι, όπως λέγαμε και προηγουμένως, δεν αποδείχθηκαν, δεν θα πούμε για το τι έγινε μετά θάνατο και πόσους κρίνει ο Θεός, αυτό δεν το ξέρουμε, αλλά πόσοι ένδοξοι δεν αποδείχθηκαν τελικά ότι ήταν ελεηνοί και τελικά δεν είχαν ανεπέσχυντα τα τέλη της ζωής τους. Σήμερα πόσοι ας πούμε μεγάλοι άντρες του παρελθόντος που τους τιμούσαμε, που ακούγαμε 1002 και τους είχαμε και αγάλματα και τους έχουμε και τους δίνουμε και οδούς τους και αυτό και το ένα και τ' άλλο, δεν μαθαίνουμε από την ιστορία ότι ήταν υπεύθυνοι για εμφυλίους πολέμους, ότι ήταν αυτοί που πρόδωσαν, ξέρω εγώ, τη Βόρειο Ήπειρο, την Ανατολική Ρωμυλία, τη Μικρά Ασία, την Ανατολική Θράκη, την Κύπρο, ολόκληρη την Ελλάδα. Τι να τις κάνω, τις τιμές και τις δόξες που με τον Α ή τον Β τρόπο απολάμβανες όταν ήσουν εν ζωή. Να καταλάβουμε λοιπόν ότι η ιστορία δεν είναι παρελθόν. Αυτό είναι μεγάλο λάθος. Η ιστορία είναι το παρόν συν το μέλλον. Αυτά λοιπόν τα οποία διαβάζουμε θα πρέπει να ξέρουμε ότι ισχύουν και σήμερα. Πρόσφατα κοιμήθηκε ο πατήρ Στέφανος Αναγνωστόπουλος, ο οποίος είχε γράψει πολλά, ανάμεσα στα άλλα είχε γράψει ένα βιβλίο για τη Θεία Λειτουργία. Τέλος πάντων εκεί ανέφερε ένα περιστατικό που έλεγε όταν ήταν στην Αθήνα εφημέριος. Μια φορά λέει, μου λένε να πάμε στον Ευαγγελισμό, νοσοκομείο, να κοινωνήσουμε κάποιον άρρωστο. Και μου λένε οι συγγενείς του, σε παρακαλούμε, προσπάθησε να τον πείσεις αν θέλει να εξομολογηθεί, γιατί είναι στα τελευταία του και ποτέ δεν έχει πει, δεν έχει πάει η Εκκλησία, δεν έχει κάνει. Έλεγε χαρακτηριστικά ο μακαριστός ο πατέρας Στέφανος, μπαίνουμε λέει στο ασανσέρ και βλέπω πατάνε τον τελευταίο όροφο. Στον τελευταίο όροφο ήταν οι σουίτες. Είχε κάποια δωμάτια τα οποία ήταν για τους επισήμους τέλος πάντων. Πράγματι μπαίνουμε μέσα και βλέπω έναν πολύ γνωστό, έναν γνωστό άνθρωπο της εποχής του, βέβαια δεν αναφέρει καν τη χρονολογία. Πότε ήταν, ούτε αν ήταν πολιτικός, αν ήταν επιχειρηματίας, αν ήταν τι ήταν, αλλά περιγράφει την ουσία που ήταν αυτό που έγινε. Με βλέπει, συνειδητοποιεί ότι είμαι παπάς και φωνάζει και λέει «Μια στιγμή, μια ώρα ακόμα να ζήσω». Και εκεί ξεψύχησε. Πόσοι και σήμερα. Δυστυχώς όποιος είναι παπάς ξέρει τέτοιες περιπτώσεις. Και εγώ ξέρω άνθρωποι μεγάλοι, ένδοξοι αυτοί από διάφορους χώρους που δεν είχαν αυτή την καλή διαχείριση της ζωής τους. Τι την καλή διαχείριση. Ένας τρανός τώρα πεθαίνει από γυρατιά. Εντάξει, είναι 80 τόσο 90 χρονών, έχει πάθει κάποια εγκεφαλικά, είναι φυσιολογική φθορά, ανθρώπινη δεν λέμε. Πεθαίνει με άγχος, πεθαίνει με ένα σφίξιμο, με ένα κενό και δεν μπορεί να βρει λύτρωση. Θεός να τον ελεήσει, αλλά και αυτός δεν ξέρω πώς μπορεί να ελεήσει πλέον τον εαυτό του. Αυτό λοιπόν το να κυνηγάω τα χριστιανά τέλη της ζωής ημών και να το δίνω και σε μένα και στα παιδιά μου, μέσα από αυτά τα καλά παραδείγματα, να μην παρασύρωμαι
από αυτό το φαίνεστε της πρόσκαιρης ζωής και μετά να ξεχνάμε όσο καιρό είσαι διάσημος, όσο καιρό είσαι, όλοι σε ταντεύουμε και μετά σε θαυμάζουμε και μετά πάμε στους άλλους. Είναι πολύ σημαντικό και όπως έλεγε και αυτός ο αρχαίος φιλόσοφος, το πιο δύσκολο πράγμα είναι το να γίνεις καλός άνθρωπος. Είναι αυτό που λέγαν οι αρχαίοι μας πρόγονοι, τα αγαθά κόπισκτονται. Πόσο πραγματικά, εγώ προσωπικά ντρέπομαι. Θα πρέπει να ντρεπόμαστε σαν Έλληνες όταν έχουμε τέτοιον πολιτισμό, τέτοια παράδοση και εμείς τον έχουμε διαστρέψει. Και σήμερα αυτό που ισχύει είναι ότι τα αγαθά κόλπισκτονται. Παλιότερα λέγανε, και είναι σωστό, ότι το ψωμί είναι πιο γλυκό όταν είναι ζυμωμένο με υδρότα. Και σήμερα λέμε ότι το ψωμί είναι πιο γλυκό όταν είναι ζυμωμένο με απάτες. Υπάρχει λοιπόν μία αλλαγή η οποία πρέπει να μας προβληματίσει. Κλείνοντας αυτό το σημερινό θέμα, θα πούμε ότι καλά όλα αυτά και εμείς να καλλιεργηθούμε και τα παιδιά μας να καλλιεργηθούν, αλλά ποιο πρότυπο πρέπει να δώσουμε στα παιδιά μας? Από την στιγμή που γεννιούνται μέχρι την στιγμή που πεθαίνουν ή πεθαίνουμε σε όλη αυτή τη ζωή, το πιο ισχυρό πρότυπο για τα παιδιά είναι οι γονείς. Είμαστε εμείς. Το να ζούμε μέσα στην οικογένειά μας, κάνοντας τη θυσία για αυτή την οικογένεια, με όλες τις δυσκολίες, ανεχόμενοι τα προβλήματα, τις αναποδιές, τις παγίδες που υπάρχουν ακόμα και μέσα στη συζυγία. Ναι, αυτός είναι ο κόπος που πρέπει πολλές φορές που πρέπει να πληρώσω. Το να ανεχθώ τον δύστροπο, την δύστροπο σύζυγό μου, το να ανεχθώ το ένα, το άλλο. Ναι, έρχομαι και δίνω ένα καλό παράδειγμα στα παιδιά μου, όχι ευτυχισμένης ζωής, μπορεί να έρθει και αυτό, αλλά δίνω ένα καλό παράδειγμα αγωνιστή για το καλό. Παλιότερα, και τώρα γίνεται, αλλά όχι τόσο συχνά δυστυχώς, ένα από τα πιο συνηθισμένα παιχνίδια των παιδιών ήταν να παίζουν μπαμπά και μαμά. Εγώ θυμάμαι μικρός, παίζαμε Κώστα και Γιαννούλα, που ήταν οι γονείς μου. Αυτό το ισχυρό πρότυπο λειτουργεί σε όλες τις εποχές. Άρα λοιπόν το να είμαι είναι κάτι πολύ δυνατό και έρχεται και μπορεί αυτό το να είμαι να υπερνικήσει ακόμα και τις ειρήνες αυτού του κόσμου, όταν αυτό που έχει ο γονιός είναι όντως κάποιες καλές αρχές αξίες, είναι όντως αυτό το φρόνημα της αγωνιστικότητας, της αγάπης, της θυσίας. Αμήν από εμένα. Θυμάμαι όταν ήμουνα μικρός, εκεί στο χωριό που ήμασταν, είχαν περάσει κάποια φορά κάποιοι επιτίδιοι, οι οποίοι ξέρανε ότι στα νοικοκυριά μέσα, οι νοικοκυρές είχαν σκεύη, μαχαιροπύρουν αυτά, ασημένια. Το ασίμι, όταν είναι γνήσιο, πολύ γρήγορα, έτσι, σαν να χάνει τη θαμπάδα του και θέλει καθάρισμα. Αυτό είναι και ένα δείγμα ότι είναι γνήσιο το ασίμι. Ερχόντουσαν λοιπόν, παίρνανε απλά σκεύη, πακυρένια που ήταν βαμμένα με ασημένια μπογιά και γυάλιζαν και πείθανε τις νοικοκυρές και τους λέγανε αυτό έχει χαλάσει, έχει κάνει, πάρ' το αυτό, τι ωραίο που είναι και αυτό, και αντάλλασαν τα ασημένια με τα σιδερένια. Ό,τι γυαλίζει λοιπόν δεν είναι χρυσός και είναι μεγάλη σοφία στον άνθρωπο το να μπορέσει να βρει την ουσία της ζωής του πριν αρχίσει να την υλοποιεί
Και ενώ όσο είναι στην υλοποίηση, δηλαδή έχει βάλει σε μια πορεία τη ζωή του, οικογενειακά, επαγγελματικά, κοινωνικά, να ψάχνει και να βρει αυτή την ουσία, αυτό το περιεχόμενο της ζωής του. Μια μεγάλη αλήθεια την άκουσα από μια νεαρή κοπέλα, η οποία 31-32 χρονών έμεινε χήρα. Γνωρίστηκε με το Θανάση όταν ήταν στο Λύκειο. Τότε, στα 17-18, ο Θανάσης εκδήλωσε καρκίνο και επί 10 χρόνια πάλευε με αυτό. Σε αυτά τα χρόνια η Μαρία ήταν μαζί του και τα πέρασαν μαζί. Οπότε ήρθανε και δέθηκαν διαφορετικά και μεταξύ τους, αλλά και με τους γονείς του Θανάση. Υπήρχε ένα άλλο δέσιμο. Μετά από 10 χρόνια, 27-28 χρονών, πλέον ο Θανάσης είχε σταθεί, είχε ηρεμήσει το σώμα του, δεν υπήρχε κάποιο άλλο πρόβλημα, οπότε παντρεύτηκαν. Κάνανε και ένα αγοράκι και εκεί εκδηλώθηκε πάλι καρκίνος και μάλιστα πολύ επιθετικός. Θυμάμαι χαρακτηριστικά, θέλαν να τον βαφτίσουν γιατί πλέον ο Θανάσης έφευγε. Ήτανε Οκτώβριος, Νοέμβριος, κάπου εκεί, και μου λέει, αν σου πω Τετάρτη, Πέμπτη θα μπορέσουμε να κάνουμε τη βάφτιση την Κυριακή? Δεν ήταν περίοδος που δεν είχαμε μυστήρια. Της λέω ναι. Όντως έτσι, μια Κυριακή ήρθανε, βαφτίσαμε τον μικρό, ήτανε και ο Γιάννης. Ο Θανάσης μετά από λίγο καιρό έπεσε εντελώς και έφυγε. Και μετά μιλάμε με τη Μαρία και μου λέει, το ξέρω ότι όλοι μου συμπαραστέκονται πάρα πολύ καλά. Και οι γονείς του, με τους οποίους μάλιστα μένανε πάνω κάτω, και οι δικοί μου. Αλλά ξέρεις τι γίνεται? Όλη η μέρα είναι μαζί μου, ήταν τον πρώτο καιρό αυτό. Με βοηθάνε, με στηρίζουν, με κάνουν, αλλά όταν έρχεται το βράδυ και κλείνει η πόρτα, αυτοί πάνε στις οικογένειές τους και εγώ μένω μόνη μου. Και αυτό είναι ανυπόφορο. Και εκεί για πρώτη φορά, με τον τρόπο κυρίως που το έλεγε, κατάλαβα μία πολύ μεγάλη αλήθεια που ισχύει και για τη συζυγία, ισχύει και για το μοναχικό βίο με άλλο τρόπο, δεν μας ενδιαφέρει τώρα, που είναι η συζυγική κλίνη, το συζυγικό δωμάτιο. Μέσα στην ακολουθία του γάμου πάρα πολλές φορές γίνεται αναφορά σε αυτό το συζυγικό δωμάτιο να διαφυλαχθεί αμόλυντο, καθαρό. Δεν είναι μόνο οι εξωσυζυγικές σχέσεις, αλλά είναι η καλή σχέση μεταξύ των συζύγων. Και αυτό που είπε η Μαρία είναι αλήθεια. Όταν έρχεται το βράδυ και κλείνει η πόρτα της κρεβατοκάμαρας, όλος ο κόσμος, θέλοντας και μη, μένει απ' έξω. Χάνεται. Δεν υπάρχουν ούτε παιδιά, ούτε προγράμματα, ούτε κρεμότητες, ούτε συγγενείς, ούτε τίποτα. Εκείνη την ώρα είμαι εγώ και ο σύζυγος ή σύζυγός μου. Και είναι ένα πολύ μεγάλο ιδανικό εκείνη την ώρα που κλείνει η πόρτα να μπαίνω στον παράδεισο και όχι στην κόλαση. Να λοιπόν ένας στόχος πολύ σημαντικός. Εκείνη την ώρα το βράδυ κλείνει η πόρτα μου, εγώ θα μείνω με τη γυναίκα μου, με τον άντρα μου, θα μπω στον παράδεισο. Έλεγε κάποιος, το πιο τραγικό, λέει, με τους συζυγικούς καυγάδες είναι ότι κάθε βράδυ θα πρέπει να κοιμάσαι δίπλα σε αυτόν που όλη τη μέρα πολεμούσες.
Και είναι όντως μία φρικτή κατάσταση. Άρα και για εμάς, αλλά και για τα παιδιά μας, το να έρθουμε και να καλλιεργήσουμε πρώτα απ' όλα την αγνή φιλία, που είναι μία βασική προετοιμασία για τη συζυγία, και να βλέπουν και να βιώνουν αυτό τον παράδεισο που ζούμε κι εμείς. Πραγματικά τους δίνουμε εφόδια που ό,τι και να έρθει στη ζωή τους, θα στέκονται πολύ καλά. Η Μαρία έμεινε σε αυτή την ηλικία χήρα, φτάνουν τώρα τα 20 χρόνια σχεδόν. Δόξα σου ο Θεός, στέκεται καλά. Δόξα σου ο Θεός. Και όσο και αν μας φαίνεται παράξενο, ζει ακόμα από εκείνη την αγάπη. Ο θάνατος τους χώρισε, αλλά ο θάνατος δεν τους χώρισε. Ένα άλλο τέτοιο θαυμαστό παράδειγμα είναι ο γιατρός ο Παπα-Νικολάου, ο γνωστός. Άκουγα μια φορά έτσι μια εκπομπή για αυτόν, ένα αφιέρωμα. Νεαρός, σπούδασε ιατρική στην Αθήνα, πήγε μετά στην Γερμανία, έκανε το διδακτορικό του, γύρισε πίσω, φαινόταν ότι δεν ήταν για εδώ, παντρεύτηκε και μετά από λίγο έφυγε στην Αμερική. Εκεί είχαν καταλάβει το τι είναι, εμείς τον ξέρουμε περισσότερο για το τεστ PAP που λέμε. Δεν είναι μόνο αυτό, ο Παπα-Νικολάου είναι ιδρυτής ολόκληρου κλάδου της ιατρικής, της ογκολογίας. Αυτός θεωρείται. Τον είχαν λοιπόν εκεί, ό,τι ήθελε, χτίστηκε δικό του εργαστήρια, δικές του έδρες, δικά του, και περιέγραφε τη ζωή του. Και έλεγε, ξεκινάω το πρωί, μαθήματα στο πανεπιστήμιο, διαλέξεις, όποτε είμαι στο σπίτι μου, γιατί έχω και ταξίδια. Και το βράδυ, δουλειά στο εργαστήριο, γιατί την έρευνα δεν την άφησε. Είχε ένα πάρα πολύ βαρύ πρόγραμμα. Και μέσα στις επιστολές που έστελνε σε φίλους, σε γνωστούς στην Αθήνα, φαινότανε η θαυμάσια σχέση που είχε με τη γυναίκα του. Ενώ αυτά τα προγράμματα, αυτές οι συνθήκες, θα έλεγε κανείς ότι είναι μεγάλο πρόσκομμα στο να δημιουργήσεις και να διατηρήσεις ενεργή τη σχέση με τη γυναίκα σου, με τον άντρα σου, γι' αυτό. Κι όμως αυτοί οι άνθρωποι σε αυτά τα εξουθενωτικά προγράμματα είχαν την επικοινωνία και είχαν μία θαυμάσια συζυγία, που μέσα από τις επιστολές του γιατρού αυτό φαινότανε. Αυτά για σήμερα, μάλλον το άλλο Σάββατο θα πρέπει λίγο να το ελαφρύνουμε, για να μην πέφτει τόσο βαρύ. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλό βράδυ.